Πράγματι, το Φεστιβάλ Θάλασσας είναι ένας θεσμός, έχει καθιερωθεί τόσο στην περιοχή του Δήμου Νέας Φορποντίδας, όσο και στη Χαλκιδική γενικότερα και στην Κεντρική Μακεδονία. Ένα φεστιβάλ το οποίο χτίστηκε λιθαράκι-λιθαράκι όλα αυτά τα χρόνια. Ποτέ δεν έκανε εκπτώσεις και πάντα το επίπεδο ευθύς εξ αρχής από τη μέρα που ξεκίνησε ήταν υψηλό. Στο χέρι το δικό μας είναι πλέον να το εξελίξουμε, να το κάνουμε σπουδαιότερο, με περισσότερη δυναμική. Δυναμική την οποία μας τη δίνει βέβαια η συμμετοχή του κόσμου. Έτσι λοιπόν τα τελευταία χρόνια πράγματι το έχει αγκαλιάσει ο κόσμος της περιοχής, είτε είναι μόνιμη κάτοικη της περιοχής, είτε είναι επισκέπτης της περιοχής, και αυτό ουσιαστικά μας δίνει τη δύναμη να δουλέψουμε, να ασχοληθούμε, γιατί πιστέψτε με ότι πίσω από τη σημερινή παρουσίαση που έγινε κρύβεται πάρα πολλή δουλειά με πάρα πολλές ώρες εργασίας για να μπορέσουμε να έχουμε τη δυνατότητα σήμερα να παρουσιάσουμε το πρόγραμμα αυτό. Εξαιτίας βέβαια της επισκεψιμότητας του κόσμου όλα αυτά τα χρόνια, οδηγηθήκαμε και σαν Δημοτική Αρχή στην προσπάθεια της ανάπλασης του αυλίου χώρου του Ανοιχτού Θεάτρου, την οποία το τελευταίο χρόνο ειδικά γίνονται πάρα πολλές εργασίες. Ευελπιστούμε σε σύντομο χρονικό διάστημα να δοθεί στον κόσμο. Έχει αργήσει πραγματικά το έργο να ολοκληρωθεί, αλλά από εκεί και πέρα ο χώρος δεν ήταν δικός μας. Υπήρχε μία σειρά αδειοδοτήσεων οι οποίες έπρεπε να βγουν, έτσι μας υποχρέωνε ο νόμος. Βγάλαμε λοιπόν τις αδειοδοτήσεις αυτές και έτσι ευελπιστούμε ότι το έργο θα παραδοθεί σύντομα. Δήμαρχε, το ερώτημα είναι, ο χώρος είναι εξαιρετικός. Θέσεις πάρκινγκ υπάρχουν, πόσες θα είναι αυτές για να εξυπηρετήσουν το κοινό τοπίο, γιατί είναι πολλοί οι άνθρωποι οι οποίοι έρχονται τελικά στο φεστιβάλ. Να εξυπηρετηθούν όλοι οι επισκέπτες του φεστιβάλ δεν νομίζω στις θέσεις πάρκινγκ. Απλά οι θέσεις πάρκινγκ θα εξυπηρετήσουν την αγορά των μουδανιών. Υπάρχει βέβαια το πάρκινγκ αυτό. Στα 500 μέτρα υπάρχει και το πάρκινγκ στο Σαντρό, το οποίο το δώσαμε σε λειτουργία. Και λίγο μακρύτερα υπάρχει και το πάρκινγκ του ΒΕΚΑΜ, όπου εκεί μπορεί να παρκάρει ο κόσμος για να επισκεφθεί είτε το φεστιβάλ είτε το εμπορικό κέντρο. Τα Μουδανιά, εν πάση περιπτώσει, είναι μια πόλη η οποία πραγματικά στο κέντρο της έχει τρία πάρκινγκ, τα οποία μπορούν να εξυπηρετήσουν τους πολίτες. Ξεκινάμε 15 Ιουλίου και τελειώνουμε 28 Αυγούστου. 22 παραστάσεις θεατρικές, μουσικές, παιδικές, να το πω έτσι. Μεγάλη διάρκεια το Φεστιβάλ της Θάλασσας φέτος. Το θέλαμε να γίνει τόσο μεγάλο το φεστιβάλ, δηλαδή να έχουμε 4 παραστάσεις με τη βδομάδα. Θέλαμε να δώσουμε στον κόσμο το κάτι παραπάνω και πιστεύω ότι θα το πετύχουμε. Δεν ξέρω αν το πρόγραμμα το οποίο παρουσιάσαμε, πώς σας φάνηκε από άποψη ποιότητας, αλλά νομίζουμε ότι καλύπτουμε όλα τα, να το πω, τα γούστα του κόσμου, ούτως ώστε να το παρακολουθήσουν το φεστιβάλ φέτος. Εκείνο που βλέπουμε ότι έχει μεγάλη διάρκεια και διατηρεί τα ποιοτικά του χαρακτηριστικά. Ναι, το θέλαμε αυτό. Βοηθηθήκαμε, γινόμαστε όλοι ειδικοί, εγώ δεν είμαι ειδικός στο να διοργανώνω το καλλιτεχνικό κομμάτι. Εγώ είμαι ειδικός στο να το φέρω εις πέρα στο κομμάτι αυτό, όσον αφορά το θέατρό μας και τα διάφορα άλλα τα οποία χρειάζονται και για τις παραστάσεις. Θεωρώ, ναι, ότι είναι ένα πάρα πολύ δυνατό και υψηλού επίπεδου φεστιβάλ φέτος. Συνεργάζεστε αρκετά χρόνια με το Φεστιβάλ της Θάλασσας. Πέστε μου λίγο την εξέλιξη που έχετε δει στο χώρο και στο κοινό παράλληλα. Πραγματικά είναι κλείνω μία δεκαετία μιας υπέροχης συνεργασίας και διαδρομής. Και εγώ εκπλήσωμαι κάθε φορά. Νομίζω κάθε χρόνο είναι και καλύτερα από πλευράς υποδομής καταρχήν του θεάτρου. Εκτός ότι είναι σε μια εξαιρετική τοποθεσία, οι άνθρωποι φαίνεται από την αγάπη που το έχουν, γιατί κάθε χρόνο φροντίζουν και γίνεται καλύτερο. Οπότε η θίαση που φιλοξενούμε αισθάνονται αυτή τη χαρά που σας είπαν και στη συνέντευξη τύπου. Γιατί είναι πραγματικά μια γιορτή φιλοξενία στο Φεστιβάλ Θάλασσας. Το κοινό παραμένει ίδιο, που έχει αυξηθεί? Το κοινό αυξάνεται. Είπα κάτι ότι εκτός από πολιτιστικό είναι και τουριστικό προϊόν. Εγώ χαίρομαι κάθε χρόνο που βλέπω ότι έρχονται και ξένοι. Μπορεί να μην καταλαβαίνουν πολλές φορές την παράσταση. Τη μουσική σίγουρα την καταλαβαίνουν. Και κάθε χρόνο νομίζω ότι είναι και περισσότεροι.
Οι φετινές παραστάσεις διατηρούν τα ποιοτικά χαρακτηριστικά που κάθε χρόνο μας έχετε συνηθίσει. Νομίζω και εδώ συμβαίνει ότι οι παραγωγές γίνονται όλο ένα και καλύτερες. Οπότε νομίζω ότι το αποτέλεσμα ικανοποιεί όλο και περισσότερο τον κόσμο και γι' αυτό και αυξάνεται. Βέβαια, μας έχετε συνηθίσει παράλληλα στα χωριά να δημιουργούνται εκδηλώσεις οι οποίες συνδέονται με το φεστιβάλ. Φέτος τι θα έχουμε? Φέτος θα γίνουν παράλληλες εκδηλώσεις. Αλλάξαμε λίγο το στυλ. Δεν θα είναι μουσικά σχήματα τα οποία εμφανιζόταν στα χωριά. Είναι μια μεγάλη συνεργασία του Δήμου, του Οργανισμού Πολιτισμού Αθλητισμού, των τοπικών κοινοτήτων αλλά και των πολιτιστικών συλλόγων να διοργανώσουμε σε όλα τα χωριά παράλληλες εκδηλώσεις με θέμα τη μικρασιατική καταστροφή. Το πρόγραμμα κυρίως το επεξεργάζονται οι πολιτιστικοί σύλλογοι. Σχεδόν είμαστε έτοιμοι και μπορούμε να το ανακοινώσουμε πού, πότε και τι εκδηλώσεις θα γίνουν. Είμαστε ένας κατεξοχήν προσφυγικός Δήμος, εξού και το όνομα Δήμος Νέας Προποντίδας. Άρα λοιπόν πρέπει να αποτίσουμε φόρο τιμής στους ανθρώπους οι οποίοι είτε πέθαναν, σκοτώθηκαν, χάθηκαν κατά την μικρασιατική καταστροφή και ειδικά και στους ανθρώπους οι οποίοι ήρθαν εδώ στους πρόσφυγες και δημιούργησαν τους πρώτους οικισμούς με αποτέλεσμα να μπορούμε να μιλάμε σήμερα για Δήμο Νέας Προποντίδας.